Ένας άνδρας 54 χρόνων κατηγορείται ότι γρονθοκόπησε μέχρι θανάτου τον άνδρα που πίστευε πως ήταν ο εραστής της ενδιαστάσης συζύγου του. Το έγκλημα που έγινε στην Ιθάκη έχει συνταράξει όλο το νησί. Μουδιασμένοι, οι κάτοικοι της Ιθάκης δεν μπορούν ακόμα να πιστέψουν πως ο επιχειρηματίας 54 χρόνων έφτασε στο έγκλημα. Όλοι γνώριζαν πως ήταν σε διάσταση με τη σύζυγό του 42 χρόνων. Σύμφωνα με πληροφορίες, είχε δημιουργήσει σχέση με έναν άλλον άνδρα από τη Βρετανία, ο οποίος έφτασε στο νησί πριν από μερικές ημέρες. Το Σάββατο, ο κατηγορούμενος εντόπισε το αυτοκίνητο της ενδιαστάσης συζύγου του κοντά στο ξενοδοχείο που έμενε το τρίτο πρόσωπο. Οι δύο άνδρες άρχισαν να καυγαδίζουν. Γρήγορα η κατάσταση βγήκε εκτός ελέγχου. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο επιχειρηματίας άρχισε να τον γρονθοκοπά ασταμάτητα στο κεφάλι και το σώμα. Το μόνο που μπορώ να σας πω ότι στο ξενοδοχείο μας πέθανε ένας νέος άνθρωπος. Έχουμε σοκαριστεί, η κοινωνία έχει σοκαριστεί, όπως και να είναι, έφυγε μια ζωή. Πρώτη φορά δηλαδή που ακούστηκε φόνο στο νησί. Παρούσα στον άγριο ξυλοδαρμό ήταν και η νεαρή γυναίκα. Μόλις είδε αιμόφυρτο τον φίλο της, του προσέφερε τις πρώτες βοήθειες και έφυγε. Το μεσημέρι της Κυριακής επέστρεψε στο ξενοδοχείο που αντίκρισε τον Βρετανό φίλο της νεκρό μέσα σε μια λίμνη αίματος και ειδοποίησε την αστυνομία. Η γιατρός του κέντρου υγείας του νησιού διαπίστωσε το θάνατό του. Είχαν ξεκινήσει διαζύγιο και αυτός ήθελε το παιδάκι να το κρατήσει εδώ, αυτή ήθελε το πάλι μαζί της. Όπως λένε εδώ πέρα. Οι αστυνομικοί συνέλαβαν τον επιχειρηματία και την ενδιαστάση σύζυγό του. Ο άνδρας κατηγορείται για πρόκληση θανατηφόρου σωματικής βλάβης και η γυναίκα για έκθεση σε κίνδυνο ζωής. Και οι δύο πήραν προθεσμία και θα απολογηθούν την Τετάρτη.